ξεκινήσει η διαδικασία για την εκταμείευσή της. Για κάποιο λόγο δεν ξέρω ακριβώς. Κάποια σωματεία δεν είχαν τα δικαιολογικά, νομίζω, να πληρωθούν και έμειναν πίσω. Δεν υπήρχε κάποια πρόθεση δηλαδή γι' αυτό. Μεταξύ των οποίων και ο ΜΕΟΤ. Δεν είναι μόνο ο ΜΕΟΤ, από τα 48.000 νομίζω ήταν όλα τα οποία αφορούσαν προλογίσεις πολιτιστικών σωματείων. Αυτή τη στιγμή δεν έχουν πληρωθεί 25.000. Σε αυτή τη φάση το Ταμείο έχει φτάσει σε ένα σημείο οριακό, δεν μπορεί να πληρωθούν άλλα χρήματα. Δεν γίνονται γενικά πληρωμές. Γίνεται μια προσπάθεια μήπως και πληρωθούν. Για να γίνει αυτό πρέπει τέλος πάντων τα όρια του Ταμείου να είναι σε ικανοποιητικό επίπεδο. Αν δεν μπορέσουν να πληρωθούν για τον οποιοδήποτε λόγο φέτος, το έχουμε συζητήσει και με τον Δήμαρχο ότι αρχή του χρόνου θα προταχθεί αυτό το πράγμα για να μπορέσει να πληρωθεί να πάρει τα χρήματα αυτά ο ΕΜΟΤ και τα υπόλοιπα σωματεία. Συγγνώμη. Ευχαριστώ κύριε Εκτήση. Είναι κύριε Λατρινόδη. Στο συγκεκριμένο ένταλμα είχε πάρει απόφαση η Οικονομική Επιτροπή και εκταμιεύτηκαν τα χρήματα για όλα τα πολιτιστικά σωματεία. Είχε ξεκινήσει η διαδικασία και πληρωνόταν πολλά πολιτιστικά σωματεία. Αφού είχε βγει διατάκτη. Όταν βγαίνει διατάκτη, σημαίνει ότι είναι εξασφαλισμένη η πίστοση. Τι μας λέτε τώρα ότι. Αυτό που είπα, κύριε Πρόεδρε, ότι δεν πληρώθηκαν κάποια σωματεία με δική του ευθύνη. Δεν είχαν προσκομίσει τα δικαιολογικά που είχε ζητήσει η Ο ΜΕΟΤ δεν πήγε τα δικαιολογικά για να πάρει τα λεφτά. Όχι, για τα κρατική επιχορήγηση είναι. Αυτό ήταν η επιχορήγηση η οποία μπήκε μαζί με τα χρήματα των πολιτιστικών σωματείων που έγιναν τα δημοτικά συμβούλια μέσα στο καλοκαίρι και μπλοκαρίστηκαν όλα τα χρήματα. Αλλά είναι μια επιχορήγηση που είναι ειδικά για τη Μόστρα. Το 2013 επίσης δεν τα πήραν αυτά τα χρήματα, κύριε Λατρινούδη, αυτό με ενημέρωσαν. Και για το 2014 υπάρχει και απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, υπάρχει και έγκριση από την Επίτροπο. Άρα προφανώς αυτά τα χρήματα λογικά είχαν προϋπολογιστεί και κάπου. Να απαντήσω. Ναι, κύριε Λατρινούδη. Καταρχάς, για το 2013 πληρώθηκαν και τα αθλητικά και τα πολιτιστικά σωματεία. Η μόνη περίπτωση να μην πληρωθεί ένα αθλητικό ή πολιτιστικό σωματείο είναι να μην έχει κάνει στην Επίτροπο τον προϋπολογισμό, αυτόν τον απολογισμό που πήγε και που διέθεσε τα χρήματα. Όσον αφορά το 2014, έχει βγει διατάκτης για τα πολιτιστικά. Τι σημαίνει βγήκε διατάκτης? Εξασφαλίστηκε η πίστοση. Ανά πάσα στιγμή μπορεί να πάει, αν έχει τα δικαιολογικά, να πληρωθεί. Δεν έχει βγει διατάκτης για τα αθλητικά. Ενώ το Δημοτικό Συμβούλιο έχει αποφασίσει να δώσει στα αθλητικά σωματεία τα 55.000, δεν έχει βγει διατάκτης για αυτό το σκοπό και πρέπει να βγει και εκεί διατάκτης. Ευχαριστώ πολύ. Θα προχωρήσουμε λοιπόν, έχει απαντηθεί το θέμα.